Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα αυτοσχέδιο πυροτέχνημα, το οποίο δεν είναι και επικίνδυνο. Λοιπόν, το μόνο που θα χρειαστείτε είναι δύο εναυτήρες, ο ένας εκ των οποίων καλό είναι να είναι άδειος, και να πάρετε από αυτόν μόνο την τσακμακόπετρά του και το λατήριό του. Και να τα δέσετε με αυτόν τον σωστό τρόπο. Λοιπόν, στη συνέχεια θα δείτε τα υπόλοιπα. Στη συνέχεια τεντώνουμε το λατήριο ώστε να γίνει περίπου σε αυτό το μέγεθος. Λοιπόν, και παίρνουμε ένα βρεγμένο χαρτί για να μην καούμε. Θα δείτε στη συνέχεια γιατί να μην καούμε. Λοιπόν, και παίρνουμε έναν από τους αναπτήρες μας και ζεσταίνουμε την τσακμακόπετρα μέχρι να κοκκινήσει, αλλά μην είναι υπερβολική. Αργεί λίγο, κάνει 1-2 λεπτάκια, αλλά αρχίζει και κοκκινήσει απότομα. Υπομονή, θα δείτε σε λίγο το αποτέλεσμα θα σας εκπλήξει. Βλέπετε πώς κοκκινίζει. Λοιπόν, έτοιμοι. Αποτελεσματικό. Καλό φαντάζομαι, έτσι. Συνέχεια. Πώς σας φάνηκε? Αυτό θα καταλάβω στα έτσι και τα views σας. Παρακαλώ, κάντε μου subscribe.